Αυτή είναι η τετράβιβλος που όλος ο νομικός κόσμος γνωρίζει. Κάθε φορά όμως που νέες τροποποιήσεις ψηφίζονται, η ομάδα μας είναι πανέτοιμη να ετοιμάσει τα νέα τεύχη προς αποστολή και ενσωμάτωσή τους στην τετράβιβλο. Εδώ είμαστε λοιπόν να σας παρουσιάσουμε τη διαδρομή που ακολουθείτε από την επεξεργασία του κάθε τεύχους μέχρι και την παραλαβή του στα γραφεία σας. Ξεκινάμε με το αρχικό στάδιο που περιλαμβάνει την ψηφιακή επεξεργασία των σελίδων του νέου τεύχους. Για να ακολουθήσει την πορεία η εκτύπωση του υλικού σε μορφή διαφανειών και η συγκέντρωσή του προς αποστολή στο τυπογραφείο. Στη συνέχεια, αναλαμβάνει ο συνεργάτης τυπογράφος τη διαδικασία της τελικής εκτύπωσης για να μεταφερθούν οι έντυπες σελίδες στο βιβλιοδετείο. Μόλις παραλάβουμε τα νέα τεύχη, με ειδικό μηχάνημα πραγματοποιούμε το τρύπημα των σελίδων, ώστε να μπορούν να ενσωματωθούν στο κλασέρ της τετραβίβλου. Μετέπειτα, περνάμε στο στάδιο της εμφακέλωσης, καθώς και της προσθήκης των στοιχείων παραλαβής της κάθε αποστολής. Τα νέα τεύχη είναι πλέον έτοιμα να τα παραλάβει ο συνεργάτης μας για άμεση αποστολή στο γραφείο σας.